Η βιταμίνη Β12 είναι εξαιρετικά σημαντική για την υγεία, γι' αυτό είναι μια από τις λίγες βιταμίνες τις οποίες οι περισσότεροι γιατροί μετρούν συστηματικά όταν κάνουν οι ασθενείς τους γενικές εξετάσεις. Η βιταμίνη Β12 συμμετέχει σε πολλές σημαντικές διαδικασίες στον οργανισμό, όπως τη σύνθεση του DNA, την παραγωγή ενέργειας και την καλή λειτουργία του νευρικού συστήματος. Η βιταμίνη Β12 υπάρχει σε αυθονία σε αρκετές τροφές, αλλά πολλοί άνθρωποι εμφανίζουν έλλειψη γιατί η απορρόφησή της είναι πολύπλοκη και απαιτεί πολύ καλή λειτουργία τόσο του στομάχου όσο και του λεπτού εντέρου. Πράγμα που δυστυχώς δεν είναι πολύ συχνό, ειδικά σε άτομα μεγαλύτερης ηλικίας. Επίσης, πολλά φάρμακα που συνταγογραφούνται συστηματικά μειώνουν σημαντικά την απορρόφηση της βιταμίνης Β12, όπως τα φάρμακα που δίνονται για το στομάχι και κάποια από τα φάρμακα που δίνονται για τον διαβήτη. Εάν παίρνετε φάρμακα για να προστατεύσετε το στομάχι σας, είναι πολύ πιθανόν τα επίπεδα της βιταμίνης Β12 στο αίμα σας να είναι μειωμένα. Σε μια μελέτη που είχα δημοσιεύσει όσο ήμουν στο νοσοκομείο, είχα παρατηρήσει ότι 1 στα 4 άτομα άνω των 65 έπασχε από κάποιας μορφής έλλειψη βιταμίνης Β12. Μεγάλη σύγχυση επίσης προκαλεί και το γεγονός ότι τα όρια της ιδανικής βιταμίνης Β12 στο αίμα δεν έχουν ξεκαθαριστεί, με αποτέλεσμα να ακούτε διχασμένες πληροφορίες σχετικά με αυτά. Καλό είναι να θυμάστε ότι η βιταμίνη Β12 καλό είναι να είναι πάνω από 300 πικογράμμα ανά ml, για να είστε σίγουροι ότι υπάρχει επάρκεια της βιταμίνης στο σώμα σας. Αν τα επίπεδα της βιταμίνης Β12 στο σώμα σας είναι αρκετά χαμηλά, είναι πολύ πιθανό να εμφανίζεται ένα από τα επόμενα συμπτώματα που θα περιγράψω. 1. Κόπωση. Η βιταμίνη Β12 είναι αναγκαία για να λειτουργούν τα κύτταρα φυσιολογικά. Όταν υπάρχει έλλειψη σε βιταμίνη Β12, τότε εμφανίζεται κόπωση. Παραδοσιακά αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι η έλλειψη Β12 οδηγεί σε ανεμία. Αλλά πρόσφατα στοιχεία δείχνουν ότι η κόπωση μπορεί να εμφανιστεί ακόμα και σε άτομα που δεν έχουν την τυπική μεγαλοβλαστική ανεμία. 2. Χλωμό χρώμα δέρματος. Ευτυχώς η τυπική μεγαλοβλαστική ανεμία που χαρακτήριζε στο παρελθόν την έλλειψη βιταμίνης Β12 δεν τη συναντάμε πλέον. Σε περίπτωση όμως που η έλλειψη βιταμίνης Β12 συνοδεύεται από ανεμία, τότε θα δούμε και το χρώμα του δέρματος να γίνεται πιο χλωμό. 3. Πονοκέφαλος. Ο πονοκέφαλος είναι τα πιο συχνά συμπτώματα έλλειψης βιταμίνης Β12. Στις μελέτες έχει φανεί ότι τα άτομα που έχουν επάρκεια σε βιταμίνη Β12 έχουν έως και 80% μικρότερη πιθανότητα να εμφανίζουν ημικρανίες σε σχέση με τα άτομα που έχουν έλλειψη σε βιταμίνη Β12. Υπάρχουν επίσης ξεκάθαρα στοιχεία που δείχνουν ότι σε αυτές τις περιπτώσεις η χορήγηση βιταμίνης Β12 μειώνει τη συχνότητα των ημικρανιών και των πονοκεφάλων. Κακή διάθεση. Όπως είπαμε στην εισαγωγή, η βιταμίνη Β12 είναι πάρα πολύ σημαντική για τη λειτουργία του νευρικού συστήματος. Στις μελέτες έχει φανεί ότι τα άτομα που έχουν χαμηλή βιταμίνη Β12 είναι πολύ πιο ευάλωτα στην κατάθλιψη και το άγχος. Γαστρεντερικές διαταραχές. Η έλλειψη βιταμίνης Β12 μπορεί να οδηγήσει σε μια σειρά από προβλήματα από το πεπτικό, όπως διάρρεια, ναυτία, δυσκυλιότητα, φουσκώματα και αέρια. Προφανώς αυτά τα συμπτώματα σχετίζονται και με άλλες παθήσεις, όπως το σύνδρομο ευερέθησης του εντέρου, άρα σε αυτή την περίπτωση η έλλειψη βιταμίνης Β12 δεν θα έπρεπε να είναι η πρώτη πάθηση που θα σκεφτούμε. Δυσκολία συγκέντρωσης. Όπως έχουμε πει ήδη στο βίντεο 2 φορές, η βιταμίνη Β12 παίζει πολύ σημαντικό ρόλο για τη σωστή λειτουργία του νευρικού συστήματος. Άρα δεν μας κάνει εντύπωση το τα άτομα που έχουν χαμηλή βιταμίνη Β12 αναφέρουν μειωμένη ικανότητα συγκέντρωσης. Μάλιστα το 2020 έγινε μια μελέτη που απέδειξε ότι όταν τα άτομα με χαμηλή Β12 που αναφέρουν χαμηλή ικανότητα συγκέντρωσης λάβουν συμπληρώματα με Β12 που διορθώσουν τα επίπεδα της βιταμίνης στο αίμα, τότε αναφέρουν σημαντική μείωση και αυτών των ενοχλημάτων. Πόνος και φλεγμονή της γλώσσας και του στόματος. Όταν στο σώμα απουσιάζει η βιταμίνη Β12, εμφανίζεται φλεγμονή στη γλώσσα και τη στοματική κοιλότητα που ιατρικά περιγράφεται ως γλωσσίτιδα και στοματίτιδα και χαρακτηρίζεται από κοκκινίλα και πόνο που είναι πολύ ενοχλητικά. Θυμίζω ότι τα ίδια συμπτώματα μπορούν να εμφανιστούν και από ελλείψεις άλλων θρεπτικών συστατικών. Παραισθησίες στα χέρια και στα πόδια. Η παραισθησία είναι ο ιατρικός όρος που χαρακτηρίζει το μούδιασμα και το κάψιμο που νιώθουμε στα χέρια και τα πόδια, που μερικές φορές προέρχεται από έλλειψη της βιταμίνης Β12. Άλλα ενοχλήματα.
Καθώς η βιταμίνη Β12 συμμετέχει σε πολλές λειτουργίες στον οργανισμό, υπάρχουν και κάποια άλλα συμπτώματα που μπορεί να εμφανιστούν, μερικά από τα οποία είναι οι μυϊκές κράμπες και η μυϊκή αδυναμία, οι δυσκολίες στην ισορροπία και οι διαταραχές της όρασης. Αυτά είναι τα σημαντικότερα ενοχλήματα που εμφανίζονται σε περίπτωση που έχετε έλλειψη βιταμίνης Β12. Θυμίζω ότι η βιταμίνη Β12 που εξετάζεται στην απλή εξέταση αίματος είναι ενδεικτική και για να έχετε μια ολοκληρωμένη εικόνα πρέπει επίσης να ζητήσετε να σας κάνουν εξέταση ομοκυστεΐνης. Η ομοκυστεΐνη είναι μια ουσία που αυξάνεται όταν υπάρχει έλλειψη Β12 ή φυλικού οξέως στον οργανισμό. Ευχαριστώ πολύ.